Γράφουμε, παιδιά. Λοιπόν, βλέπουμε τα φύλλα. Δύο άσους. Με ένα καρό, δεν πρέπει εσύ, χρώμα. Δαμαρίγα καρό. Δύο βαλέδες και το φλόπ είναι 9 βαλέ 2 καρό. Οπότε έχει βγει ήδη το χρώμα εδώ. Μην το χρησιμεύεις, μην το χρησιμεύεις. Περιμένουμε τι θα γίνει εδώ και έχει 3 βαλέδες όπως ο Χρήστος. Και έχουμε και λέμε τώρα στο επόμενο φύλλο. Καραδάκι. Ω, πουλάκι. Τελείωσε. Μα όχι, δεν τελείωσε. Με άσο, εσύ δεν έχεις κάτι. Με άσο κερδίζει ο Σιώμος. Μόνο με άσο έχω κάνει τώρα. Πάτε και όνομα, με χώνεις. Για να το δούμε. Και 4 και ο Χρήστος είναι ο νικητής, παιδιά. Τι λες ρε φίλε.